Φιλοξενούσες οικογένειες. Τι σημαίνει, μαμά? Πρέπει να είναι οικογένειες που φιλοξενούν κάποιον στο σπίτι τους με αμοιβή, παιδί μου. Κάτι τέτοιο. Και πρόγραμμα φιλοξενουσών οικογενειών για φροντίδα ψυχικά πασχόντων που διάβασα σε μία αφίσα του Σόψη Πάτρας, τι σημαίνει? Α, αυτό, παιδί μου, είναι θέμα για ειδικούς. Δεν μας αφορά. Μήπως πραγματικά μας αφορά όλους? Μήπως έχει νόημα να μάθουμε? Μήπως έχει νόημα να συμμετέχουμε? Αν πραγματικά ενδιαφέρεσαι και εσύ να μάθεις αν οι φιλοξενούσες οικογένειες σε αφορούν ή όχι, η πρόσκληση είναι ανοιχτή για όλους. Έλα να δείξεις με τη συμμετοχή σου ότι η κοινωνική αλληλεγγύη δεν είναι λόγια. Είναι πράξη και στάση ζωής. Παρασκευή 30 Μαΐου από τις 9 το πρωί έως τις 6 το απόγευμα στο Συνεδριακό Κέντρο του Πανεπιστημίου Πατρών θα πραγματοποιηθεί συνέδριο του Συλλόγου για την Ψυχική Υγεία Σόψη Πάτρας σε συνδιοργάνωση με τα Τμήματα Κοινωνικής Εργασίας και Νοσηλευτικής του ΑΤΕΗ Πάτρας με θέμα «Η προοπτική του θεσμού των προγραμμάτων φιλοξενουσών οικογενειών για ψυχικά πάσχοντες στην Ελλάδα, δυνατότητες υλοποίησης στην 6η Υγειονομική Περιφέρεια».